μεσοποιητική συλλογή, την οποία την έχω μαζέψει μία δεκαετία είναι αυτή σχεδόν, αν το σκεφτώ. Είναι η ζωή μου που έχει αλλάξει πάρα πολύ μέσα στα χρόνια. Είναι σαν το δέρμα που έχω πετάξει από πάνω μου, είναι αυτά τα φλούδια. Και έχουμε εδώ το Γιάννη το Ζελιανέο, το Μεκίνα μου, έτσι το βλέπω, ας βλέπετε. Κυρσεκός Καζανάκη, είμαι το τέταρτο Καζανάκη και το 4 είναι πολύ σημαντικό στη ζωή μου γιατί. Μη σκεφτείτε το 4, όχι. Γιατί εγώ ήμουν παλιά αθλήτρια, έκανα στίβο και πάντα έβγαινα τέταρτη. Και έτυχε τώρα να το παίρνω το Καζανάκη καρμικό. Θα διαβάσουν κάποιοι άνθρωποι που είναι οικείοι, ο καθένας για διαφορετικό λόγο είναι οικείος, είναι χωριό, και έχω πάρα πολύ σημαντικά εδώ και όλες. Σας ευχαριστώ ξανά πολύ που ήρθατε και θα ξεκινήσουμε με το πρώτο φλούδι, γιατί τα φλούδια είναι τα υπολείμματα ζωής, αλλά τα φλούδια επίσης είναι οι άνθρωποι οι οποίοι μας περιβάλλουν σαν ένα προστατευτικό περίβλημα. Οπότε αυτό ανήκει σε όποιον γουστάρει να το διαβάσει και να καταλάβει ό,τι θέλει αυτός ή αυτή. Η ψάχα δημιουργεί σκιά ηλιοπροστασίας. Ωστόσο, οι ενώσεις της αφήνουν μικρές κουκίδες φωτός να περνούν χωρίς να σε βλάψουν. Ίσως να φταίει η σκέψη που έγινε πιο καθαρή. Παρούσα, αγκαλιά με το προφανές. Πρώτη ανάμνηση. Πήρα να σημειώσω, όμως διάλεξα το προσημειωμένο. Δεν υπήρχε χώρος για μένα. Η μάσκα είχε το μόνο κενό. Σαν οδηγό τη βγάζω κι άσως να λένε. Το μόνο μου ταξίδι, αυτό το όχημα. Μια μικρή ζωή σε κάθε αλλαγή ταχύτητας. Μια μέρα έφυγε κομματιασμένο. Γι' αυτό τώρα, σχεδόν 20 πρωτοχρονιές μετά, όταν αγγίζω το τιμόνι, η ασυνείδητη μνήμη αρχίζει να απλώνει τις γλώσσες της. Τις περιμένω τις Δευτέρες. Είναι που δεν πάω σχολείο. Είναι που δεν δουλεύω στο δημόσιο, σε γραφείο. Κάθε Δευτέρα το Spotify μου εμφανίζει εβδομαδιαίες ανακαλύψεις, χωρίς να χρειαστεί να ανακαλύψω τίποτα μέσα στην εβδομάδα. Αιώνες να μην τον γευτείς, παντοτινά τον ψάχνεις. Για πόσο ακόμα στη δίαιτα, για πόσο ακόμα συντηρητική μαγειρική, άνευ συντηρητικών. Κηρύττω την Τετάρτη, τέταρτου ημέρα αργίας, στη ζωή στον προπολογισμό. Το έλλειμμα ξεχυλίζει από σύμφωνα, δραπέτες στην έλλειψη, δεν αναμένουν την κατάληξη. Νυχτερινά σημάδια σύγχυσης και λιγοστά χαράς. Ένας φακός θα βοηθούσε. Δεν δίνω μεγάλη σημασία στην ύλη. Οι λαμαρίνες με προστατεύουν από τη ζωή. Κάθε φορά που πίνω και οδηγώ, παίρνω τη θέση του. Του τραβάω το τιμόνι από τα χέρια, το στρίβω προς ασφαλή κατεύθυνση. Χίλιοι που κάτω σφραγισμένα με έμεναν. Μα αν ήρθε η ώρα να σμίξουν, ψέμα δεν είπαν ποτέ. Μόνο αλήθεια. Κίνηση. Το πιάνει και αρχίζει να στροφαλώνει προς τα πάνω. Δεν φαίνεται να οδηγεί πουθενά. Ένα τερατούργημα φτιαγμένο από σοκολάτα πάβει να είναι τερατούργημα. Μάρτυρες γεριών ειλικρινούς προσπάθειας στην τελετή ηλικίωσης μας έδωσαν στυλό. Πώς το κάνεις αυτό, με τα πάντα όλα, να μας ταΐζεις. Έχω και σπονακόλικες. Δεν ποθώ μόνο τη σάρκα. Οτιδήποτε θελήσω σε τούτη τη ζωή μου, τρώει προσωπικά. Τόση είναι η κάψα που πάντα βιάζομαι. Σωσά με άνοιξε. Μόνο μια γάβρα ατρόμητη δεν βάζει στη σκέψη αιώνιο πληγμό μέσα στο μυστικό λαγούμι. Όμορφοι νέοι, πρεζάκια, μέσα πιο χαμόγελο. I wanna be adored. Τα όνειρα πλάνο σε κινηματογραφική παραγωγή που ξέμεινε από φράγκα. I wanna be adored. Η Χριστίνα είναι ένα χαμόγελο ολόκληρη, είναι ένα γέλιο ολόκληρη. Πλέον για μένα είναι φίλη. Λοιπόν, συνεχίζω. Τζάνκι του πένθους. Τότε σέμψου. Δεν τη φυλάει. Φοβάται μην του μείνει η γεύση της. Παραφρασμένο άσμα. Θηλυκή. Ακόμα τη γράφω λάθος. Κάποια είπε, στον έρωτα τη χάνεις την αξιοπρέπεια.
Λοιπόν, μου άρεσε το βιβλίο, το διάβαζα, έτσι ότι παρόλο που έχει μια σκοτεινιά γενικώς υπάρχει μια Σκοτεινιά εγώ! Ναι, και χρειάζεται κιόλας και έχει και κλείσει που είναι πολύ έτσι βαρύ και σοβαροφανές. Εγώ είμαι παιδάκι. 10 χρόνια τώρα η γάτα σκιάζεται την ηλεκτρική σκούπα. Μήπως δεν καθαρίζω συχνά? Συνάντησα τυχαία στο μετρό τον προσφυλή μου φιλόσοφο ζωγράφο σε ξένη εφημερίδα. Αγόρασα μισό καρπούζι. Έμεινε κάπως. Άμα δεν περισσέψει, δεν έφτασε. Παγιές του προσώπου του τα τείχη, καδράρουν σκηνές δόξας και πόνου. Περιμένουν να υψωθούν ξανά, μαρκάροντας τα εντός-εκτός και επί τα αυτά σπουδαία. Στο παρόν, ο καθένας αράζει μόνος, σε ψηφιακά σαλονοκαφενεία. Ο καναπές, μόνος βρώσιμο καναπεδάκι θα μπορούσε να χρησιμεύσει.